Νταϊάννα. Ναι, Στίβεν. Θα σας προσέβαλα εάν... Στίβεν, τι προσπαθείτε να μου πείτε? Ω, Νταϊάννα, έπρεπε με τις λέξεις. Ξέρετε το μήνυμα που πηγάζει από τα κατάβατα της καρδιάς μου. Ω, είναι δυνατόν να τολμήσω να ελπίσω ότι το μήνυμα της καρδιάς σας είναι το ίδιο μήνυμα που βγαίνει και από τη δική μου? Να πείτε. Ω, Νταϊάννα, ω, μήπως ονειρεύομαι. Προσέξτε, κύριε, γιατί είμαι νηστευμένη με άλλον. Κι όμως, δεν ανατραπιέστε. Ο Στίβεν, δεν καταλαβαίνετε γιατί. Τολμώ. Αφήστε κατά μέρος τους ευγενικούς δισταγμούς σας, Στίβεν Σέλερς. Γιατί παρόλο που είμαι κυρία, δεν πάω να είμαι γυναίκα. Ο Στίβεν, αμασέβεται το όνομα των Φόνς. Ξεχάστε την προφανή νηστεία σας. Δεν θα γίνετε ποτέ δική του. Ω, Νταϊάννα. Ο Μπίλι. Μωράκια. Γι' αυτό το θέλατε το μαλακό τον καναπέ, Άντι, όχι. Καλά, μη φοβάσαι. Εγώ είμαι τάφος. Στο πιο εύκολο, αλλά τάφος. Δεν είδα τίποτα. Δεν άκουσα τίποτα. Δεν ξέρω τίποτα. Μιας να υποψιάζετε κάτι. Μα πώς είναι δυνατόν, αφού και εγώ θα υποψιάζομαι, να πάρει πριν από ένα λεπτό. Μα αγάπη μου, ούτε κι εγώ. Είναι κανείς εδώ. Φίλη, φωνή της φίλης. Μα εγώ σκέφτεται να μην ξαναέρθει, την ξενεράει. Φωνή της φίλης ήταν. Και φυσικά, φέρνει 5 σιλίους και δύο διάβολα για σένα. Σαούλ, μόλις έρθηκα να σε συγχωρήσω για τα προηγούμενα, δηλαδή πώς το βλέπεις, παστηρεύοντας για καινούργια. Είστε όλοι καλά. Φίλης, δεν σε περιμέναμε σήμερα. Το ξέρω ότι είναι πολύ κακό κορίτσι Τζέρι, αλλά είχα τόσα πολλά καινούργια και ωραία πράγματα να μοιραστώ μαζί σας, που δεν μπορούσα να περιμέναμε και την Τζενεράλε. Πάλι καλά. Φίλης, δεν πιστεύω να μας έφερες αλλαγές. Έχουμε πρεμιέρα σε 4 μέρες. Γι' αυτό είπα και εγώ να μην περιμέναμε και την Τζενεράλε. Σκέφτηκα ότι ίσως θα είναι δύσκολο για σας να τα μάθετε όλα αυτά μέσα σε μια νύχτα. Και δεν σε κάνει να πιστεύεις ότι δεν είναι το ίδιο δύσκολο για μας όλα αυτά μέσα σε 3 νύχτες. Έλα τώρα, Κέντρι, είναι απλούστατα τα πραγματάκια. Απλά πρόσθεσε ένα πρόσωπο και έκοψα την ερωτική σκηνή. Έκοψες την ερωτική σκηνή! Όχι ακριβώς, αλλά τη μετέθεσα από τη δεύτερη στην πρώτη πράξη. Πάλι καλά. Μόνο τώρα δεν είναι ανάμεσα στο Στίβεν και την Νταϊάννα. Τότε ανάμεσα σε ποιος είναι? Ο Λόρδος και η Λέβη είναι ήδη παντρεμένοι. Δεν πιστεύω να την έβαλες ανάμεσα στο γιατρό και την γραμματιέρα. Η μαμά μου θα με σφάξει. Καταλάβατε καλά. Η Νταϊάννα παίζει ακόμα στην ερωτική σκηνή. Μόνο που τώρα παίζει με αυτόν. Πέσιβαλ! Φύσιο στην τσέ! Πώς γίνεται? Σκέφτηκα ότι ένας υπότης είναι καλύτερη τύχη για την Νταϊάννα από έναν κοινόφοιτο, όσο φούσιος και να είναι. Επίσης, δεν ρώτησα γιατί. Είπα πώς. Αφού δεν έχουμε σερ Πέρσιβαλ στο έργο. Ακριβώς. Γίνεται συνέχεια λόγος για αυτόν, αλλά δεν εμφανίζεται καθόλου. Εξάλλου δεν είναι αρκετά δύσκολη την Ιταλιάνα αν φανταστούμε ότι εγώ καθάρισα το σε πέρσι λίγο πριν. Πού το κάρισες? Τον σκότωσα. Το σκότωσες! Ρε φίλης, ξέχασες την πλοκή του έργου σου. Αλλά δεν θυμάμαι τίποτα για φόνο. Σε ποια πράξη είναι? Δεν τον βλέπουμε το φόνο, φίλης. Αλλά αφού ο Σερ Πέρσιβαλ έχει εξαφανιστεί. Και ο Ρεξ έχει το περίφημο κόσμημα που υποτίθεται θα έφερνε ο Σερ Πέρσιβαλ στη δεξίωση. Είναι εύκολο να φανταστούμε ποιος το σκότωσε. Δεν είναι απαραίτητο να είναι έτσι. Εγώ πιστεύω ότι ο Ρεξ έκλεψε το κόσμο του τσέπη του Σερ Πέρσιβαλ και μετά πήρε και τη βενζίνη από το τεπόζιτο του κινητού για να κάνει τη δεξίωση. Έτσι, ο μόνος φόνος είναι πόνος. Σοφάρι για φόνους. Εξάλλου, το έργο φίλης μου διαφημίστηκε σαν αστυνομικό. Αστυνομικό έργο χωρίς φόνο δεν γίνεται. Και ανοίγουμε σε 4 μέρες, φίλης. Είναι λίγο αργά για να αρχίσουμε να ψάχνουμε τώρα για Sir Percival. Κι εγώ που έγραψα τόσο ωραίο διάλογο, δεν θα του ρίξετε τουλάχιστον μια ματιά. Άντε να του ρίξω. Είμαι έγκυος! Τι? Η Νταϊάννα
Είναι παράλογο, φίλοι. Πώς είναι δυνατόν ο Ντάντλεϊ να είναι ο πατέρας, αφού αυτός και η Νταϊάννα μόλις γνωριστήκανε. Αυτό το εξηγώ στη σελίδα 5. Αμνησία! Ναι, ναι! Έτσι γίνεται. Το ότι δεν θυμάται τίποτα από τη συνάντησή τους. Ναι, αλλά δεν θα έπρεπε και η Νταϊάννα να θυμάται κάτι. Το εξηγώ στη σελίδα 7. Ήταν μια πάρα πολύ σκοτεινή νύχτα. Φίλης είναι τελώς αδύνατο. Έχεις αλλάξει όλη την λογική του έργου. Τώρα όλοι έχουν διαφορετικά κίνητρα για τις πράξεις τους. Θα με λίγη καλή προσπάθεια. Σε 4 μέρες. Ούτε σε 4 μήνες. Κι εγώ που κουράστηκα τόσο πολύ. Εμείς δεν κουραστήκαμε. Φίλης, είναι εντελώς αδύνατο να προλάβουμε να κάνουμε τόσες αλλαγές. Μα είναι μικρές αλλαγές. Μικρές! Και στο τέλος τι θα γίνει. Πώς θα παντρευτεί ο Στίβεν με την Νταϊάννα, αν είναι γυναίκα του. Κάτι θα βρούμε και γι' αυτό. Για άλλες αλλαγές. Φίλης μόνο. Έχεις καμιά συναίσθηση πόσο δύσκολο πράγμα είναι να ανέβει ένα θεατρικό έργο. Ακόμα και ένα έργο που δεν αλλάζει μέρα παρά μέρα. Τα κείμενα έπρεπε να είχαν φύγει από τα χέρια μας τουλάχιστον πριν 3 εβδομάδες. Τι λέει εδώ. Η Lady Margaret, μαθαίνοντας για την εγκυμοσύνη, παθαίνει σοκ και μένει μουγκή. Γενικά αυτές οι αλλαγές ίσως να μην είναι και τόσο άσχημες. Τι θα γίνει με τη μαμά μου. Θέλει να παίξει τη μαμά σου. Αλλά όσο τους πρωτοείπω ότι θα παίξω, διάβασε προσεκτικά όλο το έργο για να βεβαιωθεί ότι δεν υπάρχει τίποτα το επιλήψιμο. Τώρα, με την εγκυμοσύνη της Νταϊάννας, εγώ θα πρέπει να παραιτηθώ. Θα είναι μόνο 2 μηνών, δεν το φαίνεται. Η μαμά μου θα την καταλάβει. Τώρα, άμα δεν θέλετε να παίξετε το έργο, μια στιγμή. Φίλης, σου έχουμε μεγάλη υποχρέωση που μας έδωσες το έργο σου χωρίς συγγραφικά δικαιώματα. Όταν όμως αποφασίσαμε αυτή την παράσταση, είχαμε διαβάσει το αρχικό κείμενο. Εκείνο το έργο αποφασίσαμε να ανεβάσουμε και εκείνο το έργο εξακολουθούμε να θέλουμε να ανεβάσουμε. Είμαι πρόθυμη να δεχτώ όλες τις πρώτες αλλαγές. Αλλά αυτή η καινούργια βερσιόν δεν έχει καμιά σχέση με τη συμφωνία μας. Μιλάς εκ μέρους όλων. Δεν ξέρω τη γνώμη των άλλων, αλλά αν τους πω ότι έχουν να διαλέξουν ανάμεσα στην παλιά βερσιόν και σε ματέωση της παράστασης, εσύ τι λες ότι θα διαλέξουν! Όχι, εσύ τι γνώμη έχεις γι' αυτό. Κοίταξε φίλης μου, εγώ είμαστε πολύ κοντά στην πρεμιέρα βέβαια και τώρα από την άλλη ίσως αν το προσεχνάς. Ότι σου έκοψε όλα σου τις ανάγκες. Συμφωνώ με την ίδια. Εγώ. Δακοτώ. Απόλυτα. Μέσα. Πάνω σε ευχαριστούμε. Καλή προσπάθεια. Πάμε φίλοι. Τι άλλο, καλό. Να κάνετε το αρχικό. Κάντε αυτό. Εξαιρετικό. Αλλά αν πάρετε κακές κριτικές. Δεν θα ξεχάσουμε ποτέ ποιος έγραψε το αρχικό. Παιδιά, σας φέρθηκαμε πολύ άσχημα. Κάποτε μου είχε πει ότι αυτό το έργο δεν είναι σαν παιδί της. Είναι το μοναδικό παιδί που θα αποκτήσει ποτέ. Και όταν προσπάθησε να ομορφύνει λίγο αυτό το παιδί, Τώρα με κάνετε και εγώ. Πολύ άσχημα. Παιδιά, μείνετε παρακείς. Η φίλη μου δεν προσπάθησε να ομορφύνει το παιδί της. Πήγε να του βάλει και δεύτερο κεφάλι. Έχεις δίκιο. Λοιπόν, ας αφήσουμε το παιδί ήσυχο και ας προσπαθήσουμε να τα αγαπήσουμε όπως είναι. Έτσι, μπράβο. Ωραία. Και εγώ θα μετρήσω ως το 3 και αν δεν έχετε ξεκινήσει την πρόβα, ξανακάνω το σφύρι. Και εγώ θα σου κρατάω τα καρφιά. Λοιπόν, εγώ πάω να πάρω ένα καφέ. Εσείς ξεκινάτε και έρχομαι. Τζένια από την αρχή. Θα ξημερωθούμε. Καλύτερα από την ατάκα του Σαούλ για το τηλεφώνημα. Για να είμαι ειλικρινής, δεν το έχω. Μου το τηλεφώνησαν από το τηλεγραφείο. Ντόρις, δεχτήκαμε τηλεφωνήματα σήμερα. Αυτά αμφισβητείς πράγματα μου. Φυσικά όχι, Ρέξ. Στίβεν, οφείλεις να ζητήσεις αμέσως συγγνώμη από τον Δόκτωρα Φόρτς. Θα ζητήσω. Μόλις η Ντόρις απαντήσει στην ερώτησή μου. Όχι, κύριε. Τι, είσαι βεβαία? Μάλιστα, κύριε. Το τηλέφωνο ήταν χαλασμένο από το μεσημέρι. Αχα!
τι έχετε να πείτε τώρα, Dr. Forbes? Μήπως αυτό απαντάει στην ερώτηση σου? Νομίζω ότι οφείλεις να ζητήσεις αμέσως συγγνώμη από τον Dr. Forbes. Καλύτερα να το σηκώσεις, Doris. Αλλιώς θα χρειαστεί να ζητήσουμε συγγνώμη και από αυτόν που παίρνει. Εμπρός. Ποιος? Ναι, εδώ είναι. Μια στιγμή παρακαλώ. Είναι για σας, κύριε. Ποιος είναι, Doris? Ο Σερ Πέρσιβαλ. Εμπρός! Τι? Ναι, καταλαβαίνω. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Dudley, έχεις πολύ αλόκοτο ύφος. Τι ακριβώς σου είπε ο Σερ Πέρσιβαλ? Μια στιγμή. Τι λάθος έγινε πάλι? Κανένα. Απλά θέλω να δω τις αντιδράσεις σας στην ώρα του τηλεφωνήματος. Πάμε λίγο πίσω. Έχουμε πολύ ακόμη μέχρι το τέλος. Μήπως Η δεν πρέπει... υπόθεση ενός λεπτού πόλημα. Λοιπόν, πάω από την ατάκα της τρίτη του τηλέφωνου. Μάλιστα, κυρία. Το τηλέφωνο ήταν χαλασμένο από το μεσημέρι. Αχα! Τι έχετε να πείτε τώρα, Dr. Forbes? Συγγνώμη! Ξέχασα να γυρίσω πίσω την ταινία. Νέα στιγμή! Έτοιμη! Αχα! Τι έχετε να πείτε τώρα, Dr. Forbes? Λάθος σημείο! Θα το βρω! Για τους άντρες δεν με νοιάζει. Για τις γυναίκες όμως, οπωσδήποτε. Κυρίως θέλω να δω τα μαλλιά τους. Νομίζω πως πάνε περίπτωση. Το ξέρω. Θέλω να δω πώς τους πάνε. Να τους το πω. Καλώς φαίνεται. Από πίσω όμως, αυτή τη χώρα για πέρασμα. Αν προσέχουνε δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Ναι. Μένουνε και 10 πόδι δεξιά και αριστερά. Πόσο. Δεν είναι. Α, τι μου λες? Μισό λεπτό. Ξανά μισό λεπτό. Πώς φαίνεται αυτό? Μας το βάρισε η Φίλης. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Αν το νοικιάζετε θα μας κόστιζε να κάνουμε χρήματα. Ναι, αλλά τι θα γίνει με την πέτρα? Η Φίλης δεν ξέρει ότι δεν θα το πούμε διαμάντι του διαμαντή. Σου μοιάζει αυτό εδώ το πράγμα για ρουμπίνι? Ας το πούμε λευκό ρουμπίνι του Ρουμπινστάιν. Υπάρχει λευκό ρουμπίνι? Υπάρχει. Από σήμερα. Μόνο σε παρακαλώ. Φρόντισε να το πάρεις σε σίγουρο μέρος μη χαθεί. Ναι. Αν και νομίζω ότι αυτό το κολλιέ θα μας σώσει. Η Φίλης θα ανησυχεί γι' αυτό και έτσι δεν θα πολύ προσέξει την παράσταση. Ναι, αλλά θα ένιωθα πολύ πιο ήσυχη αν το χρηματοκιβώτιο είχε πλάτη. Οποιοςδήποτε μπορεί να πάει από πίσω και να το πάρει. Λοιπόν, τότε ξέρεις τι θα γίνει? Θα το έχω εγώ επάνω μου και θα το δώσω εγώ στο Σαούλ όταν πάει να το πάρει από το χρηματοκιβώτιο. Ναι. Αν μπορείς να το κάνεις αυτό, Άντζη μου, θα με απαλλάξει από ένα πολύ μεγάλο άγχος. Ωραία, ωραία, θα το προσπαθήσω σήμερα και όλα στην πρόβα. Εντάξει, όχι.
είναι έτοιμη. Αν δεν είναι έτοιμη, Τη βάψα. παιδιά, έλατε όλοι στη σκηνή. Άντε. Άντε, άντε. Να σας δω από κάτω. Έλα, φίλοι. Ναι. Ναι. Από κοστούμια νομίζω ότι είμαστε εντάξει. Κόμου, είναι λίγο στενό. Πίτσα! Και καλά θα κάνεις να μην μιλήσεις. Τώρα πόλη μου γίνεσαι άλλο. Καλά θα σε πειράζει. Αλλά να γίνεσαι έξαλλη μόνο στην ιδέα ότι μπορεί να σου πει κάτι. Έχεις δίκιο, Τζέρι. Σαούλη, συγγνώμη. Φταίει ο εκνευρισμός των ημερών. Εντάξει, δεν πειράζει. Καταλαβαίνω. Ωραία. Λοιπόν, τώρα κάντε όλοι μια στροφή να σας δω από πίσω. Ναι, θαυμάσια. Ωραία. Βάιολετ! Γιατί δεν έβαλες μαξιλαράκια στο στήθος όπως στην πόλη? Ποιος σου είπε ότι εγώ έβαλα μαξιλαράκια στο στήθος? Συγγνώμη, πόλη. Βάιολετ! Γιατί κυκλοφορείς με το πολύ στο χέρι? Η περούκα μου πέφτει πολύ μεγάλη. Βλέπεις? Είμαι σαν να του ρευτική. Δεν μπορείς να κάνεις κάτι. Δεν έχεις διαφορετικά να κάνεις κάτι τέλος πάντων. Κάτι θα σκεφτώ, όπως τώρα δεν πρόλαβα. Ωραία. Λοιπόν, από το στούντιο σκίζουμε. Για να δούμε πώς πάμε από παίξιμο. Θέσεις πρώτης πράξης. Βέβαια, τα φέρε όλα όπως στην παράσταση. Α, Μας την πέσα. ευτυχής. Τζέρι μου, Τζέρι μου, έχω βρυκτάνιο, Τζέρι μου. Όλοι, Τζέρι μου, έχω βρυκτάνιο. Πρέπει να αλλάξουμε τον τίτλο της παράστασης. Τι? Αποκλείεται. Τα προγράμματα και στείλουμε τις προσκλήσεις. Μα πρέπει να τον αλλάξουμε. Μόλις ανακάλυψα ότι υπάρχει μια ταινία της Άντατα Κρίστη με τον ίδιο τίτλο. Φίλης μου, αποκλείεται να μπερδευτεί το κοινό. Όλοι θα το καταλάβουν ότι δεν είναι ταινία. Βέβαια. Στις ταινίες κανείς δεν ξεχνάει τα λόγια του. Σαούλ, μίλες παιδιά, μου φτάνει το τρακ μου. Φίλης, Πολύ χάρηκα που ήρθες σήμερα, γιατί θα μας βοηθήσεις. Και πώς? Ναι. Πώς? Μπορείς να παρακολουθείς αν τα παιδιά λένε σωστά τα λόγια τους. κι εγώ τι θα κάνω. Όχι, Άντζη. Δεν εννοώ ότι θα κάνει υποβολείο. Αλλά, Απλά θα παρακολουθεί τις αποχρώσεις της φωνής και τα τέτοια σου. κάτι εγώ. Να κάτω κάτω δίπλα σου. Όχι, δηλαδή εννοώ εγώ θα κρατώ σημειώσεις και θα σε ενοχλώ. Άντζη, θα βρεις μια καρέκλα για τη συγγραφέα μας. Ηλεκτρική. Είναι θαυμαστικό, είναι υπέροχο. Δεν μου λες, Τζέρι. Έχεις κι άλλες τέτοιες συναρπαστικές εκπλήξεις. Σαούλ, μη χάνεις την ψυχραιμία σου. Παιδιά, τι θα πει αποχρώσεις της φωνής. Ήρωτας, παρακαλώ μόνο να τις έχεις. Νόμιζα ότι ήθελες να περάσουν όλο το έργο χωρίς διακοπή. Με τη φίλη μέσα να ψάχνει για αποχρώσεις της φωνής. Μην ανησυχείς. Μπορεί η Άντζη να της φέρει το σφίγγι στο κεφάλι. Κάτσε. Έτοιμη! Μπράβο! Άντζη! Κλείσε την αδρέα! Αρχίζουμε! Βέβαια! Όπως στην παράσταση! Σβήστε τα φώτα! Όλα κύριοι όσο κρατάει η μουσική. Ωραία! Έτσι θα γίνει κι αύριο! Μόλις χαμηλώσει η μουσική, θα σβήσει η μουσική, θα σβήσεις τα φώτα
Συγγνώμη, ξέρεις να πάνω το φέρω. Άντι! Πρόσεχε τι κάνεις, γενική πρόβα έχουμε. Πρέπει όλα να είναι στη θέση τους. Καλά. Πάμε. Λόρδε Ντάγκλεϊ, θα είναι κανείς άλλος απόψε στο δείπνο, εκτός από τον Σερ Πέρσιβαλ, τον διάσημο αρχαιολόγο, τον δόκτορα Ρεξ Φόξ, τον περίφημο επιστήμονα και τον Στίβεν Σέλερς, τον περιβόητο εκατομμυριούχο. Εκτός από εμένα, τη Λέιδη Μάρκρετ, τη σύζυγό μου, και τη γοητευτική Νταϊάννα Λάστερ από εδώ, κανείς άλλος νωρίς. Το φαντάστηκα. Αγαπητή Νταϊάννα, μήπως βρήκατε αυτό το βιβλίο με τα διάσημα κοσμήματα των Ινδιών, που όπως σας είπα πρέπει να βρίσκεται σε εκείνο το γράφει? Ω, ναι! Εδώ είναι! Λόρδε Ντάγκλεϊ, δεν μου είπατε ότι μια κατάρα κυνηγάει το περίφημο λευκό ρουπίνι του Ρουμπινστάιν? Το ποιος? Εντάξει, Νεφίλης, εντάξει! Να το λέμε διαμάνι του διαμαντή! Χρειάστηκε να τα αλλάξουμε λίγο, Φίλης. Γιατί? Φίλης, έχει μου εμπιστοσύνη. Σε παρακαλώ, γύρισε στην καρέκλα σου και Άτζη θα σε εξηγήσει όλα. Ναι, αλλά θέλω να πω ότι... Σε παρακαλώ, Φίλης, έχουμε πρεμιέρα. Καλά, εντάξει. Συνεχίζουμε. Από την αρχή. Όχι! Από εκεί που σταματήσαμε. Βάιολετ, μπορείς να μου δώσεις λίγο ατάκια, σε παρακαλώ? Φυσικά. Το περίφημο λευκό ρουπίνι του Ρουμπινστάιν. Ανοησίες, ασυναρτησίες, ηλίθιες προλήψεις. Ναι, αλλά το βιβλίο αναφέρει καθαρά ότι ο Λόρδος Κλάιν Φόρτεσκιου, ο πρώτος κάτοχος του λευκού ρουπινιού του Ρουμπινστάιν, Τζέρι, να λέω απλώς ρουπινιού, είναι ολόκληρος σιδηρόδρομος. Λέγε ό,τι θέλεις. Μόνο συνέχισε. Αναφέρει καθαρά ότι ο Λόρδος Κλάιν Φόρτεσκιου, ο πρώτος κάτοχος του ρουπινιού, βρέθηκε να πλέει στην πετρέλα του. Και ο επόμενος κάτοχος, ο Σεροτσάινς Ράμφιου, μόλις αγόρασε το ρουμπίνι από τους κληρονόμους του Λόρδου Κλάιν, βρέθηκε στους τάβλους του, ποδοπατημένος από το αγαπημένο του άλογο. Και ο επόμενος κάτοχος... Ηλικιότητες, κρετινισμοί, παραμύθια για γυναικούλες. Πώς είναι δυνατόν, αφού είναι όλοι μικροί. Ναι, αλλά συλλογιστείτε ότι εγώ αγόρασα το ρουμπίνι σήμερα το πρωί και είμαι ακόμη μία χαρά. Λόρδε Ντάγκλεϊ, πάθατε τίποτα? Όχι, τίποτε. Μία από τις συνηθισμένες μου κρίσεις. Πόσο καιρό τις έχετε? Από σήμερα το πρωί. Δεν σας περνάει από το μυαλό. Είναι γελίο. Απλή σύμπτωση. Ζήτημα τύχης. Ο Δόκτωρ Φόρτς είναι εδώ, Λόρδε Ντάγκλεϊ. Είναι ο αραβωνιαστικός σας, Νταϊάννα. Τζέρι. Τι αυτά είναι χαζί. Η Νταϊάννα το ξέρει ότι είναι ο αραβωνιαστικός της. Ναι, αλλά το κοινό δεν το ξέρει. Τίποτα κρατούσαμε τα πελά. Μπορούμε να συνεχίσουμε. Είναι πολύ αργά για αλλαγές. Καλά. Είναι ο αραβωνιαστικός σας, Νταϊάννα. Ναι, το ότι τον αραβωνιάστηκα έχει γίνει αιτία να με ζηλεύουν όλα τα κορίτσια της Αγγλίας. Αλλά μια τόσο ωραία κοπέλα σαν εσάς δικαιούται ένα δαχτυλίδι αραβώνου. Μίλησε κανείς για χαζές ατάκες. Βάιολετ! Αυτό πήγε στο κείμενο σαν εύθυμη νότα για να σπάσει λίγο η ατμόσφαιρα δρόμου. Πράγματι, νιώθω μια ατμόσφαιρα δρόμου γύρω μου. Σας παρακαλώ πολύ. Καλά. Με κολακεύετε, Λόρδε Ντάγκλεϊ. Τόρις, οδήγησε το κύριο μέσα. Αμέσως, Λόρδε. Λόρδε Ντάγκλεϊ, Νταϊάννα. Είμαι σίγουρος ότι εσείς οι νέοι θέλετε να μείνετε μόνοι. Θα αποσυρθώ για λίγο στα ιδιαίτερα διαμερίσματά μου. Όχι από αυτή την πόρτα, Χένρι. Είναι αδιέξοδο.
και υποτίθεται ότι είναι η κουζίνα και το δωμάτιο της καμαριέρας. Μια και η καμαριέρα είναι τόσο νόστιμη. Κέρι! Αστειευόμουν, αγάπη μου. Κέντρι! Να τα σου και φύγει! Έδωσα πρώτα μία τάκα. Κουμαρά. Ναι. Δεν χρειάζεται να φύγετε ενώ πετάτε. Ανοησίες, αγαπητέ μου, ήμουνα και εγώ κάποτε ερωτευμένος. Γιατί το λέει στο παρακαλικό? Πολύ! Σε παρακαλώ πολύ! Συγγνώμη, παρασύρθηκα. Καλά. Αγαπημένη, Λυκέτο. αγάπη μου, σου έχω μια μικρή έκπληξη. Γάμο το. Τι έγινε πάντα? Ξέχασα το παλιοκονιέ.